Χαίρεστε. Πατέρας νους Θεός, φως και ζωή υπάρχουν. Με τον λόγο κοσμοποίησε τη ζωή στα φωτεινά πεδία και γίνεται υπάρχον γεννώντας τις ψυχές από άπλητο φως. Ο Πατέρας και η Μητέρα όλων, τριαδικός Θεός και μοναδικός, είναι φως και ζωή. Ο ένας είναι ο δεύτερος νους δημιουργός από πυρ και πνεύμα, ο αισθητός Θεός των αισθητών σωμάτων. Στο φως δεν υπάρχει αντίθετο, όλα είναι ζωή μέσα στο νου, ενώ στο πυρ και πνεύμα τα πάντα έχουν το αντίθετό τους. Όλα είναι εικόνα της ζωής. Οι αρχαίοι Έλληνες γνώριζαν, άλλοι λιγότερο και άλλοι περισσότερο, ότι γενικά υπάρχει μια παγκόσμια αρχή, ένας υπέρτατος δημιουργός νους, για τον οποίο η Μεγάλη Σοφία έλεγαν μάλιστα ότι έχει υπόσταση τριαδική. Αυτή η άποψη συναντάται στα πανάρχια κείμενα του Ερμή, των Ορφικών, μέχρι τον Πυθαγόρα, τον Σοκράτη, τον Πλάτωνα, τον Πλωτίνο, τον Αριστοτέλη κλπ. Ο Αριστοτέλης μας λέει ότι ο Θεός είναι πηγή ζωής και καθαρή ενέργεια. Πριν να γεννηθεί ο νους και η ύλη, προϋπήρχε το αγέννητο πανάγαθο φως, αλλά προϋπήρχε και η αδρανή αγέννητη ύλη. Το αδρανές δοχείο της ύλης χαρακτηρίζεται από την αταξία, διότι μόνο το νοητό οργανώνει, συγκροτεί, δημιουργεί, φέρει τάξη και αρμονία. Το χάος, σαν μια ακαθόριστη και απροσδιόριστη έννοια κάποιου αδρανού στοιχείου, είναι μια κατάσταση κάποιας μορφής που προϋπήρχε και από την οποία προήλθαν όλες οι υπέρτατες θείες δυνάμεις. Το χάος σαν μια κατάσταση δεν μπορεί να φτάσει σε κάποιο αποτέλεσμα από μόνο του. Η αποκάλυψη της δημιουργίας ξεκινάει από τον πρώτο νου, τον πατέρα-μητέρα και την εμφάνιση του φωτός και του σκότους. Από το φως εμφανίζεται ο Λόγος, δηλαδή ο Υιός του Θεού. Στη συνέχεια το φως οργανώνεται σε ένα κόσμο αμέτρητων δυνάμεων. Εισέρχεται όμως η δημιουργική δράση του Θείου και καταργεί την αταξία και την αδράνεια. Ο Ορφέας το ονομάζει αυγό, που γεννήθηκε από την άμορφη ύλη. Η έκρηξη αυτή έκανε ορατή την ύλη και από την κατάσταση του χάους δημιούργησε το σύμπαν. Έτσι δημιουργείται η πρώτη χωροχρονική σφαίρα, παύλα, το ον. Ονομάζεται πρώτο ον. Είναι σφαιρικό κατά το πρότυπο του ενός και φανερώνεται με τη δημιουργική επίδραση του αιθέρος, επενέργεια του Θείου Πνεύματος. Η ορφική κοσμογονία διδάσκει ότι ο κόσμος δημιουργήθηκε από μια σειρά προϋπάρχουσων αιτιών που ήταν καθαρή νόηση. Οι αιτίες αυτές ονομάζονται πρώτες αρχές. Η άρρητος αρχή είναι το τριαδικό εν, πατέρας, μητέρα, Υιός. Ζωή και φως είναι το πανάγαθο αρχέτυπο πνεύμα του φωτός, η μονάδα του αρχέτυπου πνεύματος που φέρει την Ιερή Δεκάδα. Μέσα στο ον κυοφορείται ο πρωτόγονος, πρωτογενής, φάνης, μέσα σε ένα υπέρθερμο πυρήνα του ου. Ο έρος Παύλα Ερμής είναι εκείνο ακριβώς το οντογονικό πεδίο που θα δώσει την πρώτη όθηση. Με την πρώτη όθηση η πληροφορία του σχεδίου της πρώτης αιτίας έρχεται σε επαφή με τη δεύτερη νοητική αρχή. Υπερουράνιος έρωτας Παύλα πνεύμα είναι το πρωταρχικό στοιχείο της δημιουργίας των κόσμων και των μορφών. Πριν πολλά δισεκατομμύρια χρόνια λοιπόν, ένας φάρος φωτός που έπιανε όλον το χώρο των συμπάντων παλόταν και δονούνταν ακίνητος και μόνος. Είχε νοημοσύνη και ήταν η πρώτη νοητική αρχή που φέρει όλες τις ιδέες και συνεπώς το φως της γνώσης. Σκέφτηκε λοιπόν ότι θα ήταν καλό να δημιουργήσει κίνηση. Έτσι η πρώτη σκέψη του έγινε πραγματικότητα. Ο φάρος φωτός, η πρώτη νοητική αρχή, γέννησε τον εαυτό του. Υπέρλαμπρο και φωτεινό. Αλλά βρίσκεται και αυτό σε ακινησία. Είναι το ον, το πρώτο ον. Έχει μεταφέρει το σχέδιο της δημιουργίας του κόσμου από τον πρώτο νου στο δεύτερο νου, μια οντότητα υπέρλαμπρη που είναι ο Υιός Λόγος.
Μέσα από το «ον» στον πυρήνα του γεννιέται ο πατέρας και με διαίρεση εμφανίζεται η εικόνα του, δηλαδή η μητέρα. Ζεύς και Αφροδίτη ονομάζονται. Ψυχή και πνεύμα ενοποιημένα. Αυτή είναι η πρώτη δύναμη που υπήρξε από πάντα. Είναι η εικόνα του πνεύματος που έγινε μήτρα των πάντων, διότι προηγείται των πάντων. Έτσι πατέρας και μητέρα γεννούν ένα άλλο ενεργειακό πεδίο που δημιουργείται μια οντότητα που έχει φτερά. Αυτή την ονομάζω έρωτα. Είναι η ελκτική ερωτική δύναμη που θα βοηθήσει στη γέννηση της δημιουργίας από τη μήτρα της δημιουργίας. Η συμπαντική ψυχή είναι η μητέρα. Η μητέρα, πατέρας, ο πρώτος άνθρωπος. Η Αγία Πνεύμη, η Θεά Αθηνά. Το τρεις αρσενικό, το τρεις ισχυρό, το τρεις αποκαλούμενο ανδρόγυνο. Το ένα με τα τρία ονόματα. Η ανδρόγυνη σφαίρα. Ο θεμελιακός δημιουργικός ρόλος, όπως προείπαμε, αποδίδεται σε μία μορφή πριν από τον ουρανό και πριν και από τη νύχτα, την οποία γνωρίζουμε με διάφορα ονόματα, όπως ταιριάζει σε κάποιον που εισαρκώνει όλη την ύπαρξη. Πρωτόγονος, Φάνης, Μύτης, Έρος, Ζεύς. Η θεμελιακή αυτή ύπαρξη, πτερωτή και ερμαφρόδητη, προήλθε από ένα κοσμικό αυγό. Ο Ζεύς πρώτος γεννήθηκε. Ο Ζεύς είναι η κεφαλή. Ο Ζεύς είναι η μέση. Από το Δία όλα πλάστηκα. Ο Ζεύς είναι βασιλιάς. Ο αστροποβρόντης Δίας είναι ο άρχοντας όλων. Γιατί αφού τα έκρυβε όλα στο χαροπό φως, πάλι από την ιερή καρδιά έβγαλε, εκπληρώνοντας δύσκολα έργα. Ο Ερμής γράφει: «Πατέρα όλων, που είσαι ένας και μοναδικός Θεός, που δεν έχεις καμία αρχή από το πουθενά, σε έχω γνωρίσει. Ένα μόνο θυμώ μετά από σένα, τον Υιόν, που προέρχεται από σένα, που είναι φως, ουσία εκ της ουσίας, ο οποίος φέρει τη δική σου εικόνα, του πατέρα και της μητέρας, την όμοιά σου εις όλα, ώστε εκείνος να ευρίσκεται μέσα σε σένα, εσύ δε μέσα σε εκείνον, ως καθρέφτης κάλους. Ιωάννη, Ιωάννη, γιατί έχεις αμφιβολία? Μην είσαι δειλός, εγώ είμαι πάντα αυτός που είναι μαζί σου. Είμαι ο πατέρας, είμαι η μητέρα, είμαι ο Υιός. Εγώ είμαι το αμόλυντο και άφθαρτο ένα. Και η σκέψη το πραγματοποίησε ένα έργο. Και αυτή ήρθε στο προσκήνιο. Η πρώτη δύναμη. Αυτή δόξασε το παρθενικό πνεύμα και ήταν εκείνη που τον επένεσε. Γιατί χάρη σε αυτό είχε έρθει σε ύπαρξη κατόπιν διαιρέσεως. Αυτή είναι η εικόνα του που έγινε η μήτρα των πάντων. Η μητέρα παύλα πατέρας, ο πρώτος άνθρωπος, η Αγία Πνεύμη. Και κοίταξε τη μητέρα και με τη σπίθα του συνέλαβε από αυτόν. Αυτό ήταν ένα μονογενές παιδί του πατέρα παύλα μητέρα. Ο μονογενής, το αγνό φως. Και ο νους ήθελε να εκτελέσει μια πράξη μέσα από το λόγο. Και η θέλησή του έγινε πράξη και εξαιτίας του λόγου ο Χριστός δημιούργησε τα πάντα. Θα επενώ και θα δοξάζω εσένα και την αυτογέννητη και τους αιώνες τους τρεις. Τον πατέρα, τη μητέρα και τον Υιό, την τέλεια δύναμη. Φέρνοντας το σχέδιο του πρώτου νου ο Υιός και λόγος του Θεού, στο δεύτερο ενεργειακό πεδίο δίνει εντολή για δημιουργία. Γιατί ο πατέρας σκέφτεται, ο Υιός μιλάει και η μητέρα ακούει. Τότε η Αφροδίτη βγήκε από το «ον», μεταμορφωμένη σε περιστέρα, πύρινος αστέρας, και άρχισε να περιφέρεται πάνω από το χρυσό «ον», δηλαδή πάνω από το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της δεύτερης νοητικής αρχής, και αρχίζει να υποάζει το αυγό. Τότε οι δονήσεις της ενώνονται με τις δονήσεις του πατέρα στον πυρήνα του αυγού, μέσω του κοσμικού ανέμου. Με το να λέει ο Ορφέας ζευγαρώνοντας, δίνει την έννοια ότι χωρισμένα σε μικρά κομματάκια κινούνταν και ζευγάρωναν στον αέρα, και καθώς ζευγάρωναν ενώθηκαν όλα μαζί και ενωνόταν μέχρι που πήρε του καθένα τη μορφή του. Η ουρανή Αφροδίτη και ο Ζεύς και ο αφροθυσιασμός και το ζευγάρωμα και η πειθό και η αρμονία έχουν δοθεί ως όνομα στην ίδια θεότητα. Γι' αυτό το λόγο
Τα πράγματα που υπάρχουν τώρα ενώθηκαν το ένα με το άλλο και αυτή η θεότητα πήρε το όνομα Αφροδίτη. Πήρε και το όνομα Πειθό, γιατί τα πράγματα υποχώρησαν το ένα προς το άλλο. Και το να υποχωρείς και το να πείθεις είναι το ίδιο πράγμα. Πήρε και το όνομα Αρμονία, γιατί πολλά από αυτά τέριαξαν αρμονικά το ένα με το άλλο. Στη συνέχεια το φως οργανώνεται σε έναν κόσμο αμέτρητων δυνάμεων και ο μεν Κύριος και δημιουργός όλων των αθανάτων σωμάτων, αφού μία φορά δημιούργησε, άλλο δεν δημιούργησε, πια ούτε δημιουργεί. Διότι αφού παρέδωσε τα όντα στον εαυτό τους και τα ένωσε μεταξύ τους, τα άφησε να κινούνται χωρίς καμιά ανάγκη, ως αθάνατα. Αν κάτι χρειάζονται θα το ζητήσουν το ένα από το άλλο, χωρίς καμιά βοήθεια απ' έξω, διότι έπρεπε τα σώματα που γεννήθηκαν από εκείνον να έχουν τέτοια φύση. Είναι η παγκόσμια ψυχή του Πλάτωνος, ο φορέας του φωτός, το δοχείο των μορφών, το Θείο Πνεύμα των Αιγυπτίων, το Άγιο Πνεύμα των Χριστιανών, το Ακάσα των Εδωιστών. Το πνεύμα της κυβερνά τον ουρανό, τη θάλασσα, τον κάτω κόσμο. Λατρεύεται με πολλές όψεις και είναι γνωστή με πολλαπλά ονόματα. Είναι το θηλυκό αρχέτυπο, η πηγή κάθε ζωής. Είναι η βασίλισσα του ουρανού, αυτή που κρατάει τα κλειδιά της γέννησης και του θανάτου. Μία δύναμη διασκορπισμένη σε όλη τη δημιουργία. Η Θεά Μητέρα, η Μεγάλη Θεά, δεν είναι άλλη από την ψυχή του κόσμου. Στις διάφορες εκφράσεις της και από αυτήν εκπορεύονται οι ατομικές ψυχές. Η Χρυσή Αφροδίτη είναι, η αφυπνίστρια, η επιθυμητή. Στέλνει το κάλεσμά της και ο πατέρας των πάντων ανταποκρίνεται και αρχίζει να ερωτοτροπεί. Εκείνη ήταν η αιτία που δημιουργήθηκαν οι κόσμοι. Και πρώτη βέβαια από τους θεούς, στη Χρυσή Αφροδίτη, τη χαροπή ουρανία, έφτιαξε θρόνο ο Ζεύς. Και αμέσως έπειτα στην Αρμονία και στην Εράσμια Πειθό. Επιστρέφουμε στην αρχή της δημιουργίας. Κάποτε, έξω και μακριά από τα φωτεινά πεδία, γεννήθηκε και μία σκοτεινή υγρή φύση, όπου τα στοιχεία της αποτελούνται από πυρ και πνεύμα. Και ενώ ακόμη ήταν μισογεννημένη, ο Λόγος ως αδιαίρετος τριαδικός Θεός, φως και ζωή υπάρχουν, υψώθηκε πάνω από αυτήν και ενώθηκε μαζί της για να μετριάσει το σκότος. Ο δεύτερος νους δημιουργός, ο Γιαλταμπαόθ, δημιούργησε από τα κατοφερή στοιχεία τη γη και τα νερά και όντα άλογα, δίχως τον λόγο, με πυρ και πνεύμα διπολικό. Ο βαρύς αέρας δημιούργησε πετεινά και τα νερά υδρόβια πλάσματα. Και όταν χώρισε η γη από τα νερά της, δημιουργήθηκαν όπως το θέλει ο νους, ζώα τετράποδα και ερπετά. Και διαχωρίζει το φως και τον αρχέτυπο κόσμο ζωή και φως που προϋπάρχει από το σκότος και είναι χωρισμένο σε 7 κόσμους παύλα ουρανούς. Εδώ γίνεται κατανοητό ότι υπάρχουν 2 κόσμοι. Ο αρχέτυπος κόσμος που είναι πλημμυρισμένος από φως και ζωή και ο κτιστός κόσμος που φέρει το δοχείο της ύλης. Γίνεται επίσης κατανοητό ότι ζουν χωριστά και το φως προϋπάρχει από το σκότος. Από πού προέρχονται τα στοιχεία αυτά της φύσης, ρωτά ο Ερμής τον Ποιμάνδρη. Από τη Θεία Βούληση που έλαβε τη μορφή του Λόγου και είδε τον καλόν κόσμο των υπερσυμπάντων και τον μιμήθηκε και τον έκλεψε, δημιουργώντας κόσμο με τα δικά της στοιχεία και τα δικά της δημιουργήματα, τις ψυχές. Η δημιουργία των αρχέτυπων σε κατώτερες σφαίρες. Στην ανώτερη σφαίρα έχουμε τον πρώτο νου, την πρώτη ιδέα, την πρώτη αιτία που συνέλαβε την ιδέα της δημιουργίας των κόσμων και από μέσα από αυτόν ξεπήδησε η πρώτη ακτινωτή οντότητα που μετέφερε την πληροφορία στο δεύτερο νου και ήταν ο Υιός Λόγος. Στην αμέσως κατώτερη σφαίρα του σύμπαντος έχουμε το πεδίο της ενέργειας του Ζηνός και της Αφροδίτης. Στην τρίτη κατά σειρά σφαίρα έχουμε τον Δία που γεννά τους δημιουργούς θεούς. Αυτό το πεδίο ο Ζεύς γέννησε τον εαυτό του και πήρε το όνομα Δίας. Εδώ λαμβάνουν την πληροφορία της δημιουργίας των κόσμων. Στην τέταρτη κατά σειρά σφαίρα του σύμπαντος έχουμε τα αρχέτυπα. Εδώ μιλάμε για την πέμπτη διάσταση που έχει πολλά επίπεδα, ανώτερα ενεργειακά και κατώτερα αστρικά.
Έτσι υλοποιείται η δημιουργία στις κατώτερες διαστάσεις. Η δημιουργία τότε ήταν φωτεινή και αιθερική, ακόμη και στη Γαία. Γι' αυτό και ζούσαν τις χρυσές εποχές. Και δεν μιλώ για τις εποχές Ατλαντίδας Λεμουρίας, αλλά πολύ παλιότερα. Μετά χιλιάδες χρόνια κάποιος εισβολέας από άλλα σύμπαντα κατέστρεψε τη φωτεινή δημιουργία της Γαίας και του Διός και έφτιαξε τη δική του. Η δημιουργία της ουράνιας ψυχής. Όλοι οι θεοί είναι ένας θεός και όλες οι θεές είναι μία θεά. Στην αρχή της δημιουργίας ποιήθηκε ο άνθρωπος παύλα αρχέτυπο από τον πρωταρχικό νου κατ' εικόνα του πατέρα και της μητέρας. Και ο πατέρας όλων φως και ζωή υπάρχουν, περί χαρίς καθώς ήταν, γέννησε τον άνθρωπο δεύτερο Θεό, όμοιο με τον εαυτό του, στον αρχέτυπο κόσμο του άπλετου φωτός και του έδωσε την εξουσία όλων των δημιουργημάτων του. Ο δεύτερος άνθρωπος Θεός, ο άνθρωπος κατ' εικόνα και καθομοίωση, είναι ο Έλλην. Ο άνθρωπος Θεός, αφού έζησε ως υπάρχον στα φωτεινά πεδία, κατανόησε τη δομή του και μετέπειτα έγινε δημιουργός και μπήκε στη σφαίρα της δημιουργίας. Θέλησε να ζήσει και να κατανοήσει όλα όσα εξουσιάζει. Η ψυχή παύλα πνεύμα, καμωμένη από τα αρχέτυπα στοιχεία του φωτός και της αγάπης στο υπερουράνιο έρωτος, έλκεται από κάθε τι το φωτεινό. Έλκεται από τον αρχέτυπο πνευματικό ήλιο και σμίγει μαζί του. Εκεί συναντά την ουράνια Αφροδίτη και αρχίζει να περιστρέφεται γύρω από αυτήν. Ο έρωτας λοιπόν συμβολίζει σε κοσμογονικό επίπεδο το πρωτότοκο φως που ευθύνεται για την ύπαρξη και την τάξη όλων των πραγμάτων στο σύμπαν, αλλά και για τη δημιουργία του ανθρώπου Θεού. Ο νοερός κόσμος είναι ο αληθινός Όλυμπος και γενέσεως των πρότυπων όντων. Αυτά λέει ο Ερμής. Συμβολίζει τη δύναμη της έλξης, χάρη στην οποία ενώνονται τα στοιχεία και σχηματίζονται οι μορφές των όντων και έτσι παράγεται η ζωή. Καθώς η αιθέρια κυκλική ψυχή παύλα πνεύμα ξεκινά το ταξίδι της, φεύγει από τα φωτεινά πεδία και κατευθύνεται προς τα υλικά. Όταν ο άνθρωπος ήρθε στη Γαία και ο μεν Κύριος και δημιουργός όλων των αθανάτων σωμάτων, μία φορά δημιούργησε. Διότι αφού παρέδωσε τα όντα στον εαυτό τους και τα ένωσε μεταξύ τους, τα άφησε να κινούνται χωρίς καμία ανάγκη ως αθάνατα. Η ιστορία της ανθρωπότητος ξεκίνησε πριν χιλιάδες χρόνια, όταν αποφάσισε ο άνθρωπος Θεός να φύγει από την εστία του φωτός, που είναι το πραγματικό του σπίτι, και να κατέβει στην ύλη, να ενσαρκωθεί και να βιώσει άλλη μια περιπέτεια. Έξω λοιπόν από την θνητή δημιουργία, εκεί στα φωτεινά πεδία, γέννησε ο πατέρας νους Θεός, φως και ζωή υπάρχουν, τον άνθρωπο Θεό, όμοιο με τον εαυτό του, και του έδωσε εξουσία να δημιουργεί σαν τον πατέρα μητέρα. Θέλησε μετά να διαρρήξει τους κύκλους της νέας θνητής δημιουργίας, ώστε να ζήσει εκεί για να τους κατανοήσει, με σκοπό να τους ανακαινήσει. Αυτή ήταν η πρώτη φορά που θα είχε ελεύθερη βούληση. Θα διαχωριζόταν από τον πατέρα μητέρα και την υπόλοιπη οικογένεια, θα ξεχνούσε ποια ήταν η καταγωγή του και θα βίωνε την εξέλιξή του. Στη Γαία χρειάζεται να έχετε μια πολύ εξελιγμένη συνείδηση για να συνειδητοποιήσετε την ενότητα και να αναλάβετε την ευθύνη για τον εαυτό σας ως δημιουργή. Όταν είστε εδώ σε φυσική μορφή, ένα πέπλο τοποθετείτε επάνω σας, έτσι ώστε να μην αναγνωρίζετε τη θεϊκή σας δημιουργική δύναμη. Παραμένει εκεί μέχρι να αφυπνιστείτε και να δείτε ότι είστε ο Θεός στον πυρήνα της ύπαρξής σας. Σε κάποια στιγμή πήρατε μια πρόσκληση από τη Γαία. Ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά της και ξεκινήσατε το ταξίδι. Βρήκατε έναν πλανήτη με πλούσια βλάστηση, με καταπράσινα δάση και ζωικό βασίλειο. Ασχοληθήκατε με τη ζωή. Εμφυτέψατε τους σπόρους της αλλαγής στις υπάρχουσες μορφές ζωής. Οραματιστήκατε νέες μορφές ζωής που εξελίχθηκαν, που συνδέθηκαν με τις ήδη υπάρχουσες. Εμποτίσατε τη ζωή με νέες ιδέες. Όλα αυτά τα κάνατε για να γνωρίσετε τον εαυτό σας. Είχατε μαγικές ικανότητες τότε. Σε εκείνο το χρονικό διάστημα
υπήρχαν και σκοτεινές δυνάμεις στη Γαία. Αυτές οι σκοτεινές δυνάμεις ήθελαν να τρέφονται με τη ζωή στη Γαία. Ο σκοτεινός αυτός ήταν ο Ιαλνταμπαόθ, παύλα Κρόνος, που ήρθε από άλλα σύμπαντα. Κατέκτησε και τη Γαία εκτός των άλλων, φτιάχνοντας ένα πρόγραμμα, δημιουργώντας ένα εικονικό υλικό κόσμο. Για να ανταποκριθείτε και να αντιμετωπίσετε τους εισβολείς, θα έπρεπε να είχατε πυκνότερα σώματα. Ο άνθρωπος δημιουργός έγινε άλογος και δεν είχε πλήρης επαφή με την ψυχή του, και έτσι πήρε σάρκα και οστά και αποκόπηκε από το όλον. Ο ερμαφρόδιτος άνθρωπος Θεός διασπάστηκε και η φύση του πλέον ήταν διπολική. Το επόμενο βήμα στο ταξίδι σας ήταν για εσάς ότι εγκαταλείψατε την αγγελική σας μορφή και πήρατε το δρόμο της ενσάρκωσης. Αφού το πνεύμα της φύσης της Γαίας ενώθηκε με τον άνθρωπο Θεό, απέκτησε ελεύθερη βούληση. Ο Ιαλνταμπαόθ με το διαστραμμένο πνεύμα, μόλις είδε τον άνθρωπο δεύτερο Θεό, τον εγκλώβησε στη λύθη για να τον εξουσιάζει, διασπάζοντας όλα τα αισθητά σώματα στους 7 ουρανούς σε αρσενικό και θηλυκό, αφού έλυσε το σύνδεσμο της αρμονίας που σας ένωνε. Να γιατί ψάχνετε το άλλο σας κομμάτι. Ο άνθρωπος Θεός έγινε θνητός και σκοτεινός από αθάνατος. Ενδύεται το χιτώνα του άντρα ή της γυναίκας και μέσω της έλξης του έρωτος επιφέρεται η θνητή ζωή. Ενδύεται ο νους μαζί με την ψυχή, το σώμα της σάρκας που είναι αποστοιχεία του διπολικού πυρός, και ως λογική ενδύεται το θνητό διπολικό πνεύμα της φύσης της Γαίας και γίνεται ο θνητός άνθρωπος της Γαίας. Και ο πατέρας νους Θεός τότε είπε: «Αυξάνεστε και πληθύνεστε, και όποιος θα αναγνωρίσει τον ουσιωδώς αληθινό εαυτό του θα ξαναγυρίσει κοντά του». Ο δημιουργός της Γαίας, επειδή βρίσκεται μέσα σε σώμα, δημιούργησε, δημιουργεί και θα δημιουργεί πάντοτε σώματα θνητά και διαλυτά, διότι δεν θα ήταν θεμιτό να μιμηθεί την πρώτη αρχή, αλλά και αδύνατον. Ο Κύριος και Πατέρας όλων, τριαδικός Θεός και μοναδικός, το παν, είναι φως και ζωή. Ο ένας είναι ο δεύτερος νους δημιουργός από πυρ και πνεύμα, ο αισθητός Θεός των αισθητών σωμάτων. Οι απεσταλμένοι θεοί στη Γαία από την πρώτη αρχή. Πριν από καιρό σε αυτό το σύμπαν, η πρώτη αρχή άρχισε να κάνει πειράματα με τη δημιουργία. Αυτό το συγκεκριμένο σύμπαν σχεδιάστηκε ως ζώνη ελεύθερης βούλησης. Ο πρώτος δημιουργός του όλων φως έστειλε τους θεούς δημιουργούς, που ήταν και αυτοί γενετιστές, να δημιουργήσουν ζωή. Ο άνθρωπος Θεός ήταν ήδη εδώ. Δημιούργησαν μια δική τους ιεραρχία, η οποία με τη σειρά της δημιούργησε και άλλες. Δεν έχουμε πλησιάσει ποτέ την οντότητα της πρώτης αρχής. Ακόμα και εκείνοι που είναι όντα μεγάλης φωτεινής δόνησης και είναι ανάμεσά μας, δεν έχουν την ικανότητα σε αυτό το στάδιο της δικής τους εξέλιξης να βρίσκονται κοντά στον πρώτο δημιουργό. Ξέρουμε ότι αυτό είναι εφικτό και ως εκ τούτου είναι κάτι για το οποίο πασχίζουμε να πετύχουμε. Συνειδητότητα είναι το να έχεις εσωτερική γνώση, και αυτή η εσωτερική γνώση του καθενός είναι το μέρος που βρίσκεται πιο κοντά στην πρώτη αρχή. Όταν εμπιστεύεστε αυτά που γνωρίζετε, ενεργοποιείτε τον Θεό μέσα σας. Σε ένα από τα γαλαξιακά συστήματα, ο δημιουργός εμπνεύστηκε ένα σχέδιο, να σχεδιαστεί η Γαία. Κάποιοι από τους θεούς δημιουργούς ήταν αρχιγενετιστές. Είχαν την ικανότητα, μέσα από τις δικές τους ιεραρχίες, να συνδέουν μόρια μεταξύ τους και να δημιουργούν ζωή, ανθρώπους και ζώα, όπως έγινε στην αρχή της δημιουργίας των φωτεινών πεδίων από το Ζεφ και την Αφροδίτη. Αναπτύχθηκαν διάφοροι πολιτισμοί τότε, ακόμη παλιότεροι σε χρόνο από 15 νιαυτούς. Στην διάρκεια της ιστορίας της Γαίας
έγιναν πόλεμοι στο διάστημα για την ιδιοκτησία του πλανήτη. Η Γαία καταστράφηκε από τα πυρηνικά. Έτσι η Γη έγινε τόπος διτότητος. Κάποιοι θεοί δημιουργοί που είχαν το δικαίωμα να κάνουν ό,τι ήθελαν, επειδή η Γη βρισκόταν και βρίσκεται σε ζώνη ελεύθερης βούλησης, ήρθαν και ανέλαβαν την ηγεσία αφού κέρδισαν τη Γαία μετά από πόλεμο στο διάστημα. Αυτός ο Επιδρομέας ήταν ο Ιαλνταμπαόθ Παύλα Κρόνος, με την ιεραρχία του από άλλες σφαίρες. Η Γη ανήκει πλέον σε νέους ιδιοκτήτες έως και σήμερα. Ήταν και αυτοί γενετιστές και τρέφονται από το φόβο και το άγχος. Ο μεν πρώτος δημιουργός δημιούργησε από την πρώτη ουσία που ήταν ασώματη. Ο δε δεύτερος δημιούργησε από την σωμάτωση που γεννήθηκε. Ποιοι ήταν οι θεοί των αρχαίων εποχών? Ήταν όντα που είχαν την ικανότητα να κινούν την πραγματικότητα και να ορίζουν τα πνεύματα της φύσης, ώστε αυτά να υπακούν στη δική τους θέληση. Παραδοσιακά οι άνθρωποι τα ονόμαζαν Θεό. Τα όντα που μπορούν να κάνουν πράγματα που το ανθρώπινο είδος δεν μπορεί να κάνει. Αυτά τα όντα απεικονίζονται σαν φτερωτά. Ωστόσο αυτοί που επιθυμούσαν να χειριστούν το ανθρώπινο είδος επινόησαν δικές τους ιστορίες για να δημιουργήσουν ένα σχήμα με το οποίο θα μπορούσαν να σας ελέγχουν. Σας είπαν πως αυτά τα όντα ήταν πράγματι θεοί και σας δίδαξαν πώς να τους λατρεύετε και να τους προσκυνάτε. Οι θεοί δημιουργοί που κυβερνούν αυτόν τον πλανήτη έχουν την ικανότητα να παίρνουν υλική υπόσταση, αν και βρίσκονται κυρίως σε άλλες διαστάσεις. Διατηρούν τη Γαία σε συγκεκριμένη δονητική συχνότητα, ενώ δημιουργούν συναισθηματικά τραύματα για να μπορούν να τρέφονται οι ίδιοι. Υπάρχουν όμως και αυτοί που ζουν από τη δόνηση της αγάπης και αυτοί θα ήθελαν να επαναφέρουν την αγάπη στον πλανήτη. Όταν τα ανθρώπινα όντα ζούσαν στη δική τους επικράτεια, μπορούσαν να κατανοήσουν πολλές πραγματικότητες. Είχαν την ικανότητα να είναι πολυδιάστατα, να είναι ένα και ίσε με τους θεούς. Έχετε αρχίσει να αφυπνίζετε αυτήν την ταυτότητα μέσα σας. Έτσι και οι πόροι αυτού του πλανήτη είχαν μεγάλη αυθονία την εποχή που εμφανίστηκαν οι θεοί επιδρομής. Για να σας κάνω να πιστέψετε πως ήταν θεοί, σας τροποποίησαν γενετικά. Τότε είναι που διασκορπίστηκε και έφυγε από τον πλανήτη το φως των Ολυμπίων, εκτός από τον άνθρωπο Θεό Παύλα Έλληνα που είχε εγκλωβιστεί στο Μάτριξ. Η σκοτεινή ομάδα λειτουργούσε μέσα από την άγνοια. Τα σώματά σας κουβαλούν ένα φόβο και μια προσπάθεια για γνώση που αυτοί οι θεοί σας την αφαίρεσαν. Οι θεοί που τα έκαναν όλα αυτά μπορούν να κάνουν πολλών ειδών χειρισμούς, να δουλεύουν σε διαφορετικές πραγματικότητες. Οι άνθρωποι στην άγνοιά τους άρχισαν να αποκαλούν αυτά τα διαστημικά πλάσματα θεούς. Όταν συνέβη γενετική μετουσίωση, αποσυνδέθηκαν όλες οι πληροφορίες από το γενετικό κώδικα και εκτός αυτού ανακατεύτηκε το DNA σας με το δικό τους. Όμως είχαν παραμείνει οι πληροφορίες μέσα στα κύτταρά σας. Η διπλή σπήρα. Πολλές από τις τράπεζες δεδομένων που υπήρχαν κατά μήκους της διπλής σπήρας σφραγίστηκαν, σταμάτησαν να λειτουργούν και έτσι αρχίσατε πλέον να λειτουργείτε με πολύ λίγα δεδομένα. Ένας από τους πιο συναρπαστικούς λόγους για να βρίσκεται κανείς στη Γαία αυτή την περίοδο είναι ότι συντελείται μια αναδιάρθρωση του DNA σας. Η δημιουργία του Ιαλνταμπαόθ στη Γαία. Ο εκπεσών Θεός, η δεύτερος δημιουργός Θεός Ιαλνταμπαόθ Παύλα Κρόνος, αφού αποσκύρτησε από τα υπερσύμπαντα του αληθινού φωτός, κλέβοντας κώδικες δημιουργίας, εισέβαλε στη Γαία και κατέστρεψε την ήδη υπάρχουσα δημιουργία του Διός και του ανθρώπου δημιουργού. Δεν θέλω πλέον λαλήσει πολλά με θυμών, διότι έρχεται ο άρχον του κόσμου τούτου και δεν έχει ουδέν ενεμή,
είπε ο Ιάσον Απόλλων Χριστός. Μία παρένθεση. Πολύ συγχαίων ή και σκοπίμως τον δεύτερο δημιουργό του φωτός Δία με τον επίσης δεύτερο δημιουργό Κρόνο, Παύλα ή Αλνταμπαόθ. Δεν έχουν καμία σχέση. Ο μεν πρώτος είναι ο Ζεύς και ο δε δεύτερος ο ίδιος ο Σατανάς. Έτσι λοιπόν εγκαταστάθηκε σε χώρο που προηγουμένως έφτιαξε τη δημιουργία του ο Δίας, αφού πρώτα την κατέστρεψε, και εκεί έφτιαξε τη δική του τη σκοτεινή δημιουργία με το υποκατάστατο φωτός, το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού, έτσι το ονόμασε. Ο Θεός εκ πεσών δημιουργός, μη θέλοντας πια να είναι άπραγος ο κόσμος, αποφάσισε να το γεμίσει με πνεύματα για να μην μείνει η δημιουργία ακίνητη και χωρίς ζωντάνια. Ξεκίνησε λοιπόν να πλάθει από την ύλη του δικού του κόσμου ένα πλάσμα, ώστε αυτό να καταστεί στην πλάση του το τελειότερο. Όμως το δημιούργημά του παρέμεινε νεκρό, γιατί η πάστα του εξ αρχής ήταν θνητή και διαιρετή. Και ο Αλνταμπαόθ είπε στις αρχές που τον υπηρετούσαν: «Ελάτε, ας δημιουργήσουμε έναν άνθρωπο κατ' εικόνα του Θεού και ομοιότητα δική μας, ώστε η εικόνα του να γίνει φως για μας». Και εργάστηκαν όλοι οι άγγελοι του σκότους και οι δαίμονες μέχρι που κατασκεύασαν το ψυχικό σώμα. Το κατασκεύασμά τους όμως ήταν εντελώς αδρανές και ακίνητο για μεγάλο χρονικό διάστημα. Κατόπιν χρησιμοποίησε θεϊκά υλικά, δημιούργησε δε την ψυχή ως εξής: από την αδιέρετη και αιωνίως αμετάβλητη ουσία ως η πνοή του δημιουργού, που ήταν στην ουσία της μητέρας, κλεμμένη από τον Αλνταμπαόθ. Έτσι εκείνη, για να πάρει πίσω την ενέργειά της, έστω και με άλλον τρόπο, παρακάλεσε την άρρητο αρχή να δώσει εντολή στον αρχηγό των δαιμόνων να την εμφυσίσει στο σώμα. Τότε ο άρχον τούτου του κόσμου, που μετέπειτα αυτοχρίστηκε Χριστός, εμφύσισε πνοή. Το σώμα απέκτησε δύναμη και έγινε φωτεινό, καθώς επίσης και από την υπάρχουσα περί τα σώματα διαιρετή ουσία, θετική και αρνητική. Τα ανέμιξε νοερά με το πυρ, τα ανακάτεψε με μερικά άλλα άγνωστα υλικά, τα οποία ένωσε μεταξύ τους με κάποιες απόκρυφες φράσεις. Όλα σε ένα είδος, και έδωσε κίνηση στο σώμα. Επειδή η ύλη αυτή ούτε έλειωνε από την επίδραση της φωτιάς, ούτε πάγωνε, ως δημιούργημα πνεύματος που ήταν, είχε δική της ιδιοσυστασία. Αυτήν ο σκοτεινός Θεός την ονόμασε, σύμφωνα προς την ενέργειά της, ψυχή. Από αυτήν πλαστούργησε μυριάδες ψυχές. Έτσι εμφανίζεται πλέον η ψυχή πλασμένη με δύο ουσίες, από τη θνητή ύλη και από την πνοή του Αλνταμπαόθ, που περιείχε πνεύμα θάνατου που ήταν της μητέρας, αλλά από άγνοια δεν το γνώριζε, ότι έκανε καλό αντί για κακό. Έτσι οι γήινες ψυχές, τα 2/3 είναι θνητά και στο 1/3 αθάνατες. Οι ψυχές του ανθρώπου Θεού δημιουργού όμως, που είναι ο Έλλην, ήταν διαφορετικά πλασμένες στα υπερσύμπαντα. Τώρα όμως εξέπεσαν και έγιναν θνητές. Το ένα ρέπει προς το αγαθό και τα άλλα στο κακό κοντά κατοικούν. Το μεν ποθεί την ελευθερία, τα δε αγαπούν τη δουλεία. Διότι η σύσταση της ψυχής είναι 1/2. Το ένα είναι το αγαθό, ενώ τα δύο είναι το δίπολο, θετικό παύλα αρνητικό. Και το μεν ένα προσπαθεί να φύγει, ενώ τα άλλα δύο το τραβούν προς τα κάτω και γίνεται μια μάχη. Εξαιτίας λοιπόν των συστατικών αυτών, από τα οποία είναι πλασμένη η ανθρώπινη ψυχή, ο Ιάσον λέει πως κανένα πρόσωπο με θνητή γέννηση
δεν θα μπορέσει να περάσει στη γενιά των υπερκόσμου της αλήθειας. Γιατί αυτός ο τόπος έχει κρατηθεί για τους Αγίους. Ούτε ο ήλιος, ούτε οι σελήνοι θα κυβερνούν εκεί. Ούτε μέρα, ούτε νύχτα, αλλά το ιερό θα διαμένει εκεί πάντοτε στον αιώνιο κόσμο με τους Αγίους Αγγέλους. Έφτιαξε και το μάτριξ γύρω από τη γη, εκτός των άλλων σφαιρών, ώστε να μην μπορεί να εισχωρήσει το φως στη γαία και στους ανθρώπους. Έγιναν κατά καιρούς μεγάλες μάχες για να επικρατήσει το σκότος. Για όσες γενιές κυλούσε το αίμα των ανθρώπων στο αίμα των θεών, οι άνθρωποι ήταν ευσεβείς. Τιμούσαν τους θεούς με τους οποίους συγγένευαν και σκέφτονταν το καλό. Λάτρευαν την αρετή και δεν ήταν δούλοι των παθών. Μα όταν το θεϊκό του στοιχείο εκφυλίστηκε, γιατί αναμίχθηκε με άλλους λαούς, έγιναν κακοί πλεονέκτος και έκφυλοι, λέει ο Πλάτων. Ο σωματικός διαχωρισμός χάριν της αναπαραγωγής, που εξασφάλισε τη μόνιμη παραμονή μας εδώ, εξουθένωσε τον άνθρωπο. Αυτή ήταν η πραγματική αιτία της αδυναμίας. Σιγά σιγά οργανώθηκαν και έφτιαξαν τις θρησκείες, τις στοές κλπ. Και μας κυβερνούν έως σήμερα. Κάθε αυθεντική λατρεία με την πάροδο των αιώνων εκφυλίζεται τελικά σε μία θρησκεία. Και αυτό έκανε ο Κρόνος. Οι αυθεντικές λατρείες δεν επιβάλλουν κανόνες, γιατί απλά δεν τους χρειάζονται. Όταν όμως με το πέρασμα του χρόνου σβήσει η ιερή φλόγα επάνω στο βωμό και ο λόγος απολεστεί, τότε η θρησκεία που θα εμφανιστεί πάνω από τα νεκρά μυστήρια κάνει πρώτα απ' όλα κάτι πολύ περίεργο. Καταργεί τη μία από τις δύο όψεις της θεότητας, την θηλυκή αρχή. Το θηλυκό στοιχείο είναι αυτό που μας ενώνει με τη Μητέρα Θεά. Έχοντας αφαιρέσει το θηλυκό στοιχείο από τη λατρευτική πράξη, έχουμε μείνει μετέωροι. Προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με τον Θεό, αλλά και μόνο που τον προσφωνούμε ως άντρα, πατέρα, αυτόματα περιορίζουμε τη διάνοιά μας σε ένα μόνο κομμάτι της θεϊκής ουσίας. Πριν διαχωριστούμε όμως, ήμασταν αθάνατοι και υπεράνθρωπες δυνατότητες. Δεν χρειαζόταν οι γεννήσεις. Έτσι μελλοντικά αποφάσισε να έρθει στη γη η Μητέρα Θεά με το αστροσκάφος Κοχύλη, ώστε να ενώσει τον ουρανό με τη γαία που ο Κρόνος Παύλα Γιαλνταμπαόθ απέκοψε τη σύνδεσή τους. Οι 7 σφαίρες της υλικής δημιουργίας. Όλοι οι 7 κόσμοι της ύλης, όσο και ψηλά να είναι, απέτυχαν το σκοπό τους που ήταν η θέωση. Έπρεπε να βρεθεί μια τιμωρία ώστε να συνετιστούν οι άνθρωποι. Όλοι οι κόσμοι πλην το 7ο δεν έχουν κόλαση. Έτσι λοιπόν, όταν μια ψυχή δεν πετύχαινε το σκοπό της στον κόσμο που ζούσε, όταν πέθαινε ενσαρκωνόταν στο δεύτερο υλικό κόσμο, δηλαδή σε πιο χαμηλό επίπεδο, για να ξαναβρει τον εαυτό της. Η ψυχή, συνεχίζοντας την καθοδική της πορεία, έφτασε μέχρι το δικό μας κόσμο. Όπως επίσης και μια ψυχή που τα πήγε πολύ καλά, εδώ ή έφτασε στη θέωση, μπορεί να ενσαρκωθεί σε έναν από τους προηγούμενους κόσμους σαν απεσταλμένος του φωτός. Έτσι φεύγει για τα υπερσύμπαντα. Η χθόνια Αγαία έχει την πυκνότερη ύλη και είναι το τελευταίο στάδιο των 7 υλικών σφαιρών. Γι' αυτό υπάρχουν τα τάρταρα για να τιμωρείται η ψυχή. Στην 7η μέρα της δημιουργίας του Γιαλνταμπαόθ έφτιαξε τη νέα Αγαία του Μάτριξ, τη δική του δημιουργία δηλαδή, την οποία ορίζει πλέον αυτός, γιατί όπως είπαμε την γαία την κέρδισε σε μάχη. Έτσι όταν κάνει την κρίση της υποτιθέμενης δεύτερης δικής του παρουσίας, θα γίνει στη γη για να τους πετά απευθείας κάτω από μας, στα τάρταρα. Γιατί οι άλλες σφαίρες δεν έχουν κόλαση όπως είπαμε και η ύλη τους είναι λεπτότερη. Τα τάρταρα έχουν και άλλα επίπεδα σκότους. Όσο κατεβαίνεις, όλο και πιο σκοτεινά είναι και με σκληρότερες τιμωρίες. Στα μεν πρώτα 3 η ψυχή παγώνει και θερμαίνεται. Σε ένα πιο χαμηλό επίπεδο πηγαίνουν οι κακούργες ψυχές που διαλύονται και εξαφανίζονται.
Πάντα μιλάμε για τις 7 υλικές ορατές και αόρατες σφαίρες του Ιαλνταμπαόθ, που δένει τις ψυχές του Μάτριξ με αλυσίδες και τις περνά από το φοβερό βήμα του Θεού με κρίσεις και δικαστήρια. Μόνο Αυτός κάνει κρίση και δίκες με κολάσεις. Ο πραγματικός Δημιουργός και Χριστός δεν έχει κόλαση, δεν κάνει κρίση, δεν τιμωρεί, είναι μόνο αγνό και αγαθό φως. Και φυσικά η αποτυχία των θνητών στη Γαία θα έχει αντίκτυπο και στις υπόλοιπες σφαίρες. Είναι χιλιάδες χρόνια στη Γαία και έχει δημιουργήσει πολιτισμό με γνωστά ονόματα. Έως τότε ο άνθρωπος ήταν 12κλονος και με γενετική μηχανική αποσυναρμολόγησαν το DNA του. Τον έκαναν δίκλονο και χειραγωγημένο. Για κακή τους τύχη, οι εντολές της Αλφα Αρχής παρέμειναν στα κύτταρα του ανθρώπου και κάποια στιγμή θα τις θυμηθεί. Στο κτιστό κόσμο του δοχείου της ύλης του δεύτερου νου δημιουργού βρίσκεται η οκτάδα του πνεύματος της Ιερής Δεκάδας, δηλαδή η εικόνα της ζωής, η λεγόμενη 8 ουρανοί του κτιστού κόσμου και όχι η πραγματική ζωή, όπου ο 8ος ουρανός είναι ο λόγος νους Ιαλνταμπαόθ. Μέσα στους 7 ουρανούς δεν υπάρχει ύλη, η οποία μεταβάλλεται ο δεύτερος νους, και όσο ανεβαίνουν οι σφαίρες γίνεται και πιο εκλεπτισμένος, φαίνεται με φως. Εδώ ταιριάζει αυτό που λένε ο Σατανάς μεταμορφώνεται σε άγγελο φωτός. Και όσο κατεβαίνει στην πυκνότερη ύλη, παίρνει την πραγματική του μορφή, δρακόφιδο. Η εκπεσούσα ψυχή. Ο μύθος αρχίζει με τη Σοφία ως Παρθένο που ζει μόνη με τον πατέρα της. Αυτό δείχνει την πρωτόγονη ψυχή που είναι ενωμένη με τον πατέρα της και τη μητέρα της πριν από τη διαδικασία της σωματικής ενσάρκωσης. Μετά η Σοφία, δηλαδή η ψυχή, το σκάει από το σπίτι της και γνωρίζει πολλές κακοτυχίες που συμβολίζουν τη γέννηση της ψυχής, τα βάσανα δηλαδή. Μην έχοντας επίγνωση της πραγματικής της φύσης, γίνεται θύμα εκμετάλλευσης. Ψάχνει για αγάπη πάντα σε λάθος μέρη. Αν και λαχταράει να βρει το πραγματικό της εραστή, ζει με τον ψεύτικο νυμφίο που αντιπροσωπεύει το εγώ και φοβάται πολύ να φύγει. Τελικά την παρατούν σαν χήρα και μένει μόνο με τα αδύνατα τέκνα της, που συμβολίζουν τις κακές εγωιστικές της σκέψεις. Στο τέλος της ιστορίας, ο Ιάσουν, ο αληθινός νυμφίος, έρχεται, ενώνεται μαζί της και την σώζει από τα βάσανα. Ο μύθος της Σοφίας είναι ένα σύμβολο για την ιστορία της ενσαρκωμένης ψυχής και τη σωτηρία της. Η πτώση της Σοφίας, η μεταμέλεια, η σωτηρία και ο ιερός γάμος συμβολίζουν το υλικό, το ψυχικό και το πνευματικό στάδιο συνειδητοποίησης από την οποία περνά ένας μοιημένος στο ταξίδι του προς τη γνώση. Η ψυχή παύλα πνεύμα, καμωμένη από τα αρχέτυπα στοιχεία του φωτός και της αγάπης του επερουράνιου έρωτα, παύλα πνεύμα, έλκεται από κάθε τι το φωτεινό, έλκεται από τον αρχέτυπο πνευματικό ήλιο και σμίγει μαζί του. Εκεί συναντά την ουρανή Αφροδίτη και αρχίζει να περιστρέφεται γύρω από αυτήν. Η ουράνια Αφροδίτη σμίγει με τον ουράνιο Ζεφ και γεννιέται ο ουράνιος Έρος, παύλα πνεύμα. Ο ουράνιος έρωτας, παύλα, σμίγει με την περιστρεφόμενη ψυχή, παύλα πνεύμα, και αναπαράγει σε αυτήν τον κοσμικό νου. Η ψυχή, παύλα πνεύμα, μεταμορφώνεται σε ψυχή, παύλα κόσμος. Αποκτά δηλαδή κοσμική συνειδητότητα. Η ψυχή, παύλα πνεύμα, που μέχρι τώρα ήταν ένα και θηλυκό και αρσενικό, όταν μεταμορφώνεται σε ψυχή, παύλα κόσμος, διχοτομείται, αποκτά διπλή φύση. Η ψυχή, παύλα κόσμος, αναπόφευκτα συνεχίζει το ταξίδι της προς χαμηλότερες διαστάσεις της ύλης, διότι η διχοτόμηση του 1 σε 2 δεν επιτρέπει την πρόσβαση σε ανώτερες διαστάσεις. Τότε συναντά μια άλλη φωτεινή κατάσταση. Είναι ο θερμός χθόνιος ήλιος, μια προβολή του αρχέτυπου ήλιου. Εκεί η ψυχή, παύλα κόσμος, συναντά την πάνδημη Αφροδίτη και γεννιέται ο πάνδημος Έρος, που παρασύρει την ψυχή στην εμπειρία της ύλης
και τη μεταμορφώνει σε ψυχή παύλα Περσεφόνη. Ένας άνθρωπος μπορεί να καταφέρει να επιτύχει την αναγέννηση καταργώντας τις αισθήσεις του σώματος. Η δυσκολία σε αυτό βρίσκεται στο γεγονός ότι ο άνθρωπος ελέγχεται από πολλούς τιμωρούς. Η βασική είναι 12. Είναι η άγνοια, η λύπη, η ακολασία, η επιθυμία, η αδικία, η πλεονεξία, η απάτη, ο φθόνος, ο δόλος, η οργή, το θράσος και η κακία. Κάποιος μπορεί να απομακρύνει αυτούς τους τιμωρούς αντικαθιστώντας τους με 10 βασικές αρετές: την αγάπη, τη δικαιοσύνη, την αλήθεια, την εγκράτεια, την γνώση, το αγαθό, τη συνεργασία, την ελπίδα, την αισιοδοξία, την καλοσύνη. Η ένωση της ψυχής, το ερμαφρόδιτο και η επιστροφή. Η ψυχή παύλα Περσεφόνη, για να μπορέσει να βιώσει την εμπειρία της ύλης, χρειάζεται ένα συμπαγές όχημα. Ένα φυσικό παύλα υλικό σώμα. Ελπίζει ότι έτσι θα ανακαλύψει την χρυσή γέφυρα που θα την οδηγήσει στην επανένωσή της με το αρχέτυπό της ως παγκόσμια ψυχή. Εμπλέκεται στις εσαρκώσεις ανεβοκατεβαίνοντας τα υλικά παύλα αιθερικά πεδία, αναζητώντας τη μνημοσύνη. Τότε η ουράνια Αφροδίτη σμίγει με τον ουράνιο μεταμορφωτικό ερμή και γεννιέται στη μητέρα Γαία ο αρσενικός Ερμαφρόδιτος. Ο Ερμαφρόδιτος βιώνει την εμπειρία της ύλης, ώσπου κάποια στιγμή φτάνει σε μια λίμνη και συναντά την ψυχή. Ο ουράνιος έρος, παύλα πνεύμα, ο γιος της Αφροδίτης, εμφανίζεται και τα βέλη του πετυχαίνουν την ύμφη, η οποία ερωτεύεται τον Ερμαφρόδιτο μόλις στην ψυχή. Εδώ ο αέρος με τα βέλη του βοηθά την ψυχή να ενωθεί με τη δίδυμη φλόγα του, που έχει χάσει με τη διάσπασή της, αλλά το τέρι της παρασύρεται από τον χθόνιο έρωτα της Πανδήμου. Ο Ερμαφρόδιτος αντιστέκεται, καθώς στην αναζήτησή του ακολουθεί τον πάνδημο χρόνιο έρωτα. Όμως η αιθερική ψυχή επιμένει και ζητά από τον Δία να σμίξει με τον αγαπημένο της. Ο Ζεύς, ο εκπρόσωπος της πεμπτουσίας του αιθέρα, επεμβαίνει και σμίγει την ψυχή με τον Ερμαφρόδιτο μέσα στα νερά της λίμνης αιώνια. Άρα το μήνυμα εδώ είναι ότι η ψυχή βρίσκει το τέρι της και κάνει το νερό της γάμου με τη βοήθεια του Διός και της Αφροδίτης. Το δύο γίνεται πάλι ένα και περνά στην αιωνιότητα. Το ένα εγκαταλείπει το βαρύ φορτίο της ύλης και δρασκελίζοντας τη χρυσή γέφυρα ξεκινά το ταξίδι του για την επανένωση με τα αρχέτυπά του. Ο υπερουράνιος έρωτας είναι το πρωταρχικό στοιχείο της δημιουργίας των κόσμων και των μορφών. Είναι ο γιος της Αφροδίτης και του Ζηνός, γεννιέται από το κάλος της θεϊκής δημιουργίας, αλλά μόνο ισορροπεί. Ενώ ο πάνδημος έρος γεννιέται από τη χθόνια Αφροδίτη, σηματοδοτεί το κάλος της υλικής φύσης και γίνεται ανισόρροπος. Πρέπει δηλαδή πρώτα να νικήσεις τη ζωή που είναι γεμάτη αγωνίες και αφού νικήσεις να ανέλθεις. Με το θάνατο η μορφή διαλύεται, επανέρχεται στην προηγούμενη κατάστασή της και απελευθερωμένη διέρχεται από τις 7 σφαίρες κάθαρσης για να φτάσει πρώτο πυλόν της αιωνιότητας. Εκεί θα περάσει από τη θύρα που οδηγεί στους κόσμους των ανωτέρων δυνάμεων. Όταν ο άνθρωπος ενωθεί με τα 12 θεϊκά αρχέτυπα, τότε επειδή ο ρόλος του Ζηνός, εμφυσώντας το δημιουργικό στοιχείο του υπερουράνιου έρωτα, διαμέσου της πεμπτουσίας του αιθέρα, μεταμορφώνοντας και ενοποιώντας το δύο σε ένα. Η ψυχή ακολουθεί μια διαδικασία για να μεταμορφωθεί σε ψυχή πνεύμα. Ανάληψη, παύλα επιστροφή στους υπερκόσμους. Κατά μία έννοια, έχασες την αθεότητά σου, άνθρωπε δημιουργέ. Προφανώς το ταξίδι σας πήρε αρνητική τροπή, όταν αφήσατε να φύγει ένας άγγελος και ασχοληθήκατε με τον εαυτό σας σε μια μάχη με τις σκοτεινές δυνάμεις. Μπλεχθήκατε σε πολλές συγκρούσεις και πολέμους. Τα πρώτα θνητά σώματά σας της φυσικής ύλης, όπως γνωρίζετε, δεν έγιναν στη Γαία. Τα συναισθήματα των αγγέλων έχουν την έδρα τους στην καρδιά.
τα συναισθήματα που βιώνατε και βιώνετε όταν εσαρκωθήκατε σχετίζονταν με τα χαμηλότερα 3 ενεργειακά κέντρα. Καθώς το συναισθηματικό σώμα σας δυνάμωνε, γινόταν πυκνότερο και χάσατε τα ίχνη της καταγωγής σας. Από αυτή την έννοια αρχίσατε να ασκείτε εξουσία πάνω σε άλλους. Μεγάλες αλλαγές συμβαίνουν στην συλλογική συνείδηση του ανθρώπου. Αποκτήστε την επίγνωση του ποιοι πραγματικά είστε. Είστε οι άγγελοι στον πυρήνα της ύπαρξής σας. Καλλιεργήστε την αυτογνωσία σας. Η περιπέτεια που κάποτε ξεκινήσατε ως ένας δημιουργικός άγγελος πλησιάζει στο τέλος της. Έχετε έρθει σε αυτή την εσάκουση με συγκεκριμένο σκοπό. Αυτοί οι δημιουργοί θεοί που αναδιόρθωσαν το ανθρώπινο είδος επιστρέφουν. Μερικοί βρίσκονται ήδη εδώ. Έχουν επισκεφτεί αυτόν τον πλανήτη επανειλημμένα και έχουν σπείρει πολλές και διάφορες μορφές ανθρώπινων όντων μέσω ποικίλων πειραμάτων. Πολλοί παράγοντες έχουν επηρεάσει και έχουν δημιουργήσει την ιστορία σας πάνω στη γέα. Υπήρξαν πολιτισμοί σε αυτόν τον πλανήτη που κράτησαν εκατομμύρια χρόνια και σας δίδαξαν πώς να τους λατρεύετε και να τους προσκυνάτε. Αυτά όμως έως εδώ, γιατί ήρθε ο καιρός της ανάληψής σας. Ανάληψη είναι μια κατάσταση του νου και της καρδιάς. Η ανάληψη είναι η διαδικασία της επιστροφής στα υπερσύμπαντα, που ήσασταν πριν να ξεκινήσετε τη διαδικασία σας να γίνετε άνθρωπος της τρίτης διάστασης. Με συνεχή σύνδεση του ανώτερου εαυτού σας και άνεφορον αγάπη, μέσα στην καρδιά και στο μυαλό, ενεργοποιείται η διαδικασία της ανάληψής σας. Δείτε, ακούστε, νιώσετε. Μετουσίωση σημαίνει ότι θα μετατοπιστεί η συχνότητα που δονείστε σε μια υψηλότερη και θα δημιουργήσετε ένα νέο σώμα ενεργειακό. Η αλλαγή στο φυσικό επίπεδο συχνά είναι η πιο τρομακτική και γίνεται με αντίσταση. Είναι απαραίτητο να παραμείνετε επικεντρωμένοι αποδέχοντας μόνο ό,τι σας προκαλεί αρμονία, ισορροπία με την εσωτερική σας ουσία. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να απολαύσει την αγάπη. Πείτε, απολαμβάνω την αγάπη του Δημιουργού μέσα μου και γύρω μου. Πείτε, η πραγματικότητα που βιώνω είναι η τελειότητα του Δημιουργού. Πείτε, ενσωματώνω την ουσία της ανάληψής μου τώρα. Πείτε, όλα είναι δυνατά. Κάθε υψηλότερη συχνότητα που μπορείτε να φέρετε αποτελεσματικά στη συνειδητότητά σας, την γεώνετε στη γέα και την ολοκληρώνετε στο σώμα σας. Αυτό σας επιτρέπει να τραβήξετε ακόμα υψηλότερες συχνότητες. Ο μακρόκοσμος είναι το πρότυπο για το μικρόκοσμο. Η δύναμη του αρσενικού Πατέρα Θεού εμφυτεύει την πιθανότητα της νέας ζωής στη θηλυκή δύναμη της Μητέρας Θεάς να ξεκινήσει πάλι μια γέννηση. Εσείς είστε δημιουργοί αυτής της νέας ζωής. Στη συντριπτική πλειοψηφία των πολιτισμών, η πατριαρχική ενέργεια ήταν ο άρχοντας της γέας για πολλές χιλιάδες χρόνια τώρα. Εξαιτίας αυτού, ο πλανήτης έγινε ανισόρροπος, με τη δύναμη της λογικής να είναι πολύ πιο σημαντική από τη δύναμη της αγάπης. Χωρίς την ισορροπία των δυνάμεων, της δύναμης και της αγάπης, είναι πολύ δύσκολο να κερδίσετε τη σοφία και να γεννηθεί το ανδρόγυνο μέσα σας. Καθώς αυτός ο σπόρος του φωτεινού σώματός σας ανθίζει, στέλνει βολές σε κάθε κύτταρο και άτομο του φυσικού σας σώματος, όπου η βλάστηση αρχίζει και πάλι. Οι 10 κλόνοι του DNA ενεργοποιούνται και το φυσικό σώμα μετασχηματίζεται. Θα δηλώνετε πάντα ότι όλα είναι δυνατά από την εικόνα της ψυχής. Επίσης γίνετε γνώστες ότι αυτό θα είναι το τελευταίο σας συμβόλαιο σε φυσική μορφή. Μόλις αισθανθείτε ότι η τελική τρισδιάστατη εμπειρία σας έχει ολοκληρωθεί, το γήινο δοχείο σας θα μετατραπεί εντελώς σε φωτεινό σώμα. Εν τη οικία του πατρός μου, λέει ο Ιάσον, είναι πολλά οι κύματα. Υπάγω να σας ετοιμάσω τόπον. Και αφού υπάγω και σας ετοιμάσω τόπον, πάλι έρχομαι και θέλω σας παραλάβει προς εμαυτόν, για να είστε και εσείς όπου είμαι εγώ. Προκειμένου όμως η ψυχή του ανθρώπου να περάσει στους κόσμους του αγαθού, σκέφτηκε ο Ιάσον, να μεταφερθούν σε άλλο τόπο για 1000 χρόνια και να προετοιμαστούν και έτσι να περάσουν στα αληθινά σύμπαντα.
Είναι η πρώτη Ανάσταση που λέει η Αποκάλυψή σας. Εδώ νοήσουν τα υβρίδια μισή-μισή στο αίμα. Γι' αυτό σε εκείνον τον τόπο του ετοιμασμένο επιβάλλεται να προηγηθεί η προετοιμασία της ψυχής. Απεκδιόμενη λοιπόν η ψυχή, το ενεργειακό διαιρετό κομμάτι της, αυτό δηλαδή το πλασμένο από την ενεργειακή πάστα του Ιαλταμπαόθ, να διατηρήσει αυτούσιο το πνευματικό τους μόνο τμήμα, το οποίο ως καθαρό πνεύμα θα μπορέσει πλέον να περάσει στους αθάνατους κόσμους των υπερσυμπάντων. Όσοι θέλουν να επιστρέψουν πίσω σαν δάσκαλοι έχουν το δικαίωμα να το κάνουν. Καθώς ο Υιός του ανθρώπου δεν ήρθε να υπηρετηθεί, αλλά για να υπηρετήσει και να δώσει τη ζωή αυτού λύτρων αντί πολλών. Εδώ μιλάει για μια άλλη ελευθερία του Μάτριξ ο Ιάσον Χριστός. Το Βασίλειο του Θεού βρίσκεται μέσα στον ίδιο τον άνθρωπο. Η ουσία του πνεύματος είναι συγκεντρωμένη σε ένα κρυφό σημείο στην ανθρώπινη καρδιά. Ονομάζεται σπινθήρας του πνεύματος ή χρηστικό άτομο. Αυτός που θα καταφέρει να ξυπνήσει το θεϊκό παιδί στο κέντρο της καρδιάς θα αφυπνίσει το χρυσό ουράνιο άνθρωπο. Αυτό γίνεται με τον Ιερό Γάμο, αφού ανακαλύψετε τον ανώτερο εαυτό σας και τον καλέσετε. Αυτό το εγκεφαλικό άτομο που ονομάζεται επίσης εωσφορικό, κάποτε αναφλεγόταν στο φως του καρδιακού ατόμου, του χρηστικού. Η ενότητα καρδιάς και λογικής, δεξί και αριστερό ημισφαίριο, ήταν έτσι γεγονός και η σκέψη κατευθυνόταν από το Θεό. Αυτή η ενότητα όμως έχει εδώ και πολύ καιρό διαρριχθεί. Σε ένα αφάνταστο μακρινό παρελθόν, το λογικό άτομο έπαψε να επακούει στο χρηστικό άτομο της καρδιάς. Ανέλαβε την καθοδήγηση ολόκληρης της ανθρώπινης ζωής. Ο γεννημένος από τη φύση άνθρωπος δεν κατευθύνει τη ζωή του, κατευθύνεται. Το εγκεφαλικό άτομο δεν βρίσκεται πλέον σε ενότητα με το χρηστικό άτομο. Οι μεγάλοι σοφοί στην αρχαία Ελλάδα γνώριζαν ότι ο κόσμος αυτός είναι ψεύτικος και αποτελεί μια εικονική πραγματικότητα. Μας πληροφορούσαν για το ότι από τον εικονικό κόσμο της ύλης όλοι είμαστε περαστικοί, με σκοπό να εκπαιδευτούμε και να γυρίσουμε στην εστία συνειδητοποιημένοι. Οι θεοί δεν είχαν σκοπό να εγκαταλείψουν τη γη, γι' αυτό μετάλλαξαν τους νόμους της ανθρωπότητας, το φως άρχισε να εισχωρεί στα σώματα των ανθρώπων και να βρίσκει αποδέκτες. Κάποια στιγμή, όταν οι σκοτεινοί κυρίαρχοι του πλανήτη θα φανιζόντουσαν λόγω της υψηλότερης δόνειας της αγάπης, δηλαδή της παρουσίας της μητέρας θεάς Αφροδίτης στη Γαία, τότε δεν θα άντεχαν και θα εξαφανιζόντουσαν. Γνώθης αυτών, μηδέν άγαν, ενεργοποίησε το σπιθήρα του πνεύματος. Έρωστε.